καθόλου, ακούς. Άκουσε το μαλακά. Για να κάνουμε τώρα και λίγο από την πάνω φωνή. Κάνε λίγο αφωνία. Και κάνω εδώ. Θα προσπάθεις να κάνεις ό,τι κάνω εγώ. Δεν το κάνω έτσι. Τώρα πώς το πω, να γνωρίζεις τον ήχο των νησιώτικων, των μερικών νησιώτικων τραγουδίων που λένε στα κύματα της θάλασσας. Αυτό είναι. Όχι, αυτό είναι φωνή. Αυτό είναι κάτι διαφορετικό. Αυτό είναι και θα κάνω εγώ και ένα ψηλό, αλλά να μην το κάνεις εσύ. Στο όχι. Και μπορούμε να κάνουμε, εάν το, όχι. Είναι το πάνω και αυτό. Αυτό σημαίνει ότι οι χορδές έχουν ανοίξει. Έχουν ανοίξει. Δεν είχε αέρα. Γιατί, όχι, δεν είχε αέρα. Δεν είχε. Υποπίεση αέρα. Όχι. Stop, όχι. Να κάνουμε λίγο.